Γεια σας, είμαι ο Στράτος Κατσαμπούκας από το Letif Salon Emotion και σήμερα με τη βοήθεια των επαγγελματικών προϊόντων της Redken θα σας δείξω το εύκολο χτένισμα για σγουρά μαλλιά σε 3 παραλλαγές. Ξεκινάμε και λούζουμε τα μαλλιά με το σαμπουάν Kervesius από την εξειδικευμένη σειρά για σγουρά μαλλιά της Redken. Έχω φυσικά σπαστά μαλλιά, αλλά ακριβώς επειδή θέλω να αλλάξω την υφή τους, έχω επιλέξει πρώτα να τα φορμάρω και ύστερα να δημιουργήσω μπούκλες με το σίδερο. Πριν ξεκινήσω το φορμάρισμα, θα τοποθετήσω την κρέμα φορμαρίσματος Ringlet από τη σειρά Kervesius, η οποία θα μου δώσει πειθαρχία και ένταση στις μπούκλες. Πριν ξεκινήσω να δημιουργώ τις μπούκλες με το στρόγγυλο σίδερο, θα τοποθετήσω το προϊόν Iron Shape στα μήκη και στις άκρες, ένα θερμοπροστατευτικό σπρέι με εξαιρετικό κράτημα. Έχουμε τελειώσει την προεργασία με το στρόγγυλο σίδερο, το οποίο και μας επιτρέπει να δώσουμε μια διαφορετική υφή στην μπούκλα. Ξεκινάω το πρώτο χτένισμα, φέρνοντας ανεπιτίδευτα τα μαλλιά προς τη μια πλευρά του αφιένα. Πριν ξεκινήσουμε να ασφαλίζουμε τα μαλλιά με τσιμπιδάκια, ελέγχουμε τους όγκους και αφήνουμε κάποιες στούφες που θα πλαισιώνουν το πρόσωπο. Ξεκινάμε να τοποθετούμε τα τσιμπιδάκια λίγο μετά το μέσο του αφιένα με κατεύθυνση προς τα πάνω. Για καλύτερο κράτημα, σημαντικό είναι να τοποθετούμε τα τσιμπιδάκια σε διασταύρωση. Χρησιμοποιούμε κάποιες στούφες για να καλύψουμε τα τσιμπιδάκια μας. Για ένα πιο ακατάστατο στυλ μπορούμε ελαφρώς να κρεπάρουμε τις ρίζες. Συνεχίζουμε να αλλάζουμε την υφή στα μήκη και στις άκρες χρησιμοποιώντας τα χέρια μας. Η αλλαγή της υφής στις μπούκλες μας βοηθάει να δώσουμε μια πιο ροκ διάθεση στο χτένισμα. Έχουμε αφαιρέσει τα τσιμπιδάκια και θα συνεχίσω με την παραλλαγή κάνοντας 3 χωρίσματα. Έχω τελειώσει με τα χωρίσματα. Το πρώτο χώρισμα είναι στο επάνω μέρος του κεφαλιού, το δεύτερο στην περιοχή της κορυφής και το τρίτο στην περιοχή του ηνιακοστού. Αυτό που θα κάνω είναι να κρεπάρω πολύ έντονα από τη ρίζα έως και στις άκρες. Πριν ξεκινήσουμε να ασφαλίζουμε τα μαλλιά με τσιμπιδάκια, ελέγχουμε τους όγκους. Τελειώνω με την ίδια τεχνική και στο τρίτο τμήμα των μαλλιών. Έχουμε αφαιρέσει τα τσιμπιδάκια και θα προχωρήσουμε στην τρίτη παραλλαγή του χτενίσματος, μαζεύοντας όλα τα μαλλιά πάνω στην κορυφή, όπου και θα ασφαλίσουμε με ένα λαστιχάκι. Έχουμε κρεπάρει τα μαλλιά και στη συνέχεια ασφαλίζουμε με φουρκέτες και τσιμπιδάκια, προσέχοντας πάντα τους όγκους του μαλλιού. Σε περίπτωση που θέλουμε να περιορίσουμε λίγο το φριζάρισμα, μπορούμε στο τέλος να τοποθετήσουμε το ringlet. Το απλώνουμε στα χέρια μας και τοποθετούμε τις παλάμες στο χτένισμα. Επίσης, με το ίδιο προϊόν που έχω στα χέρια μου, μπορώ να διαχωρίσω κάποιες στούφες. Σας περιμένουμε στο χώρο μας για να δοκιμάσετε μια ξεχωριστή εμπειρία styling με προϊόντα της Redken.